Ωραία. Στην Έφη το μπράβο. Αλήθεια, στην Έφη το μπράβο. Και για τον Πάσο, όχι μόνο για την ιδέα. Αλήθεια. Δηλαδή, από όλα τα γκρουπ που έχω ακούσει, είστε by far οι καλύτεροι. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα ότι δεν είναι μόνος του η βιτρίνα. Η Έφη είναι... Συμφωνώ κι εγώ. Είναι, ναι, είναι σπουδαίο κομμάτι του συγκροτήματος και εμφανισιακά. Δηλαδή, είναι... Ναι. Ήσασταν πάρα πολύ ωραίοι. Κράσαμε πολύ ωραία μαζί σας. Ήταν πολύ ωραίο. Ωραία. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, Εφή. Για τη δημιουργία του γκρουπ. Μπράβο. Σε τι βλέπω, έχεις γυναίκα στο μπάσο. Και τι γυναίκα. Εσύ και ο Μάικλ Τζάκσον είχαν μια γυναίκα και στις κιθάρες. Ο Μάικλ Τζάκσον την έκανε, όπου να είναι την κάνω και εγώ. Άσε ρε λάβει. Μου δίνεις ευκαιρία να την παρουσιάσω κιόλας. Είναι η Εφη B. Τι B? B. A, B. CD, είναι B ακόμα. Βέβαια, το CD έρχεται μετά. Για πες. Αλλά με την καλή είναι B, είναι ναι αυτό εννοούμε, όχι ότι είναι B, είναι α, το βλέπεις. Το βλέπω. Λοιπόν, είναι η FB. Να σου πω λίγο κάτι ρε εσύ. Έχω δει, εντάξει, έχω δει κιθαρίστα μαλλιά, έχω δει drummer πληκτρά μορφές. Γυναίκα μπάσο, πού τη βρήκε η Έφη μας? Να σταθούμε, έχω πάθει σοκ και τι θέλει η μπασίστρια θεά. Παιδιά, παίζει καλό μπάσο, έχει σημασία αυτό, δεν είναι οπτική μπασίστρια. Δεν είναι playback. Είναι μπασίστρια. Παίζει μπάσο. Κάνε μας ένα, Έφη, Έφη. Δεν ξέρω γιατί η Έφησαρη είναι και απρόβλεπτη. Ναι, όχι, δεν είπα επίθετο, με την Έφη. Εγώ είπα Έφησαρη γιατί έφυγε. Όχι, είπα με την Έφη την μπασίστριά μου. Μπορεί να την ξέρει την Έφη. Δεν ξέρω την Έφη. Εκπληκτική μπασίστρια. Λέγια Έφη μου. Σύστησέ μου, δύο κορίτσια. Σπάνιο να δει στην ορχήστρα δύο. Μέχρι μία έχω δει. Θα σου κάνω μια παρένθεση. Τα παιδιά που βλέπει αυτά είναι και πολύ ταλαντούχα. Πάρα πολύ ταλαντούχα. Λοιπόν, είναι η Έφη στον μπάσο. Γεια σου, Έφη. Είναι ο Στάθης στην κιθάρα. Γεια σου. Κατευθείαν από την Κρήτη, από τα Σφατσιά, μωρέ, είναι ο Γρηγόρης ο Μαθιουδάκης. Γεια σου, Γρηγόρη! Γεια σου! Έφη μπει στον μπάσο, το μπει είναι κατά τον μπάσο, κατάλαβες. Ξέρουμε την Έφη μας. Πάμε όλοι όρθιοι, όλοι! Νομίζω ότι πρέπει να αλλάξει το όνομά σας σε σαμπάνια. Γιατί εγώ αν ήμουν στη θέση του Θοδωρή, μόνο σαμπάνιες θα άνοιγα τώρα, έτσι. Πολύ μεγάλη γιορτή. All right, moving on. Effie. Oh, Effie. Everybody on the campus is like, who are you? You're the coolest. Effie, you sound great. I watched both of your videos. I'm only going to talk about one right now. I'm going to choose to talk about the first one that you did, the Michael Jackson tune. First of all, you sound so good. Let's listen to Effie for a minute. I hope I'm pronouncing that correctly. You guys have outfit changes and everything in this? When the world is on your shoulder. So awesome. So I wanted to talk to you about two things in particular, but let me get to this solo moment. Well, actually, okay, the first thing that I noticed right away is when you start to play this figure, because, before I get into this, have you guys seen this? Just, you should go watch Effie's videos, they're so rad. Slapping. So bottom line, Effie, is that you sound great. You're doing awesome. So when we get to your solo, which feels so great, okay, here we go. I mean, you can play, Effie. My favorite thing about that solo is how you announced that you were getting out of it. It was a part. Did you hear that, everybody? Listen to this. Listen to Effie play this. Oh! You sound awesome, and everybody here thinks so too. It's great. Δηλαδή, πριν δέσετε, ναι, φαντάζομαι ότι και οι δυο σας έχετε μια προϊστορία. Έχουμε προϊστορία, ναι, και οι δύο. Εσύ, να σε είδα, μπήκες μέσα και με τον μπάσο σου, χαρακτηριστικό μπάσο, είναι δίπλα. Συγγνώμη, δεν το δείξω. Με μια θήκη, παιδιά, η οποία την είσαι μόνη σου. Το καμάρι μου, ναι, αυτό είναι όλο handmade στο χέρι. Όλο έφη. Ναι, πρέπει να το δείξουμε από μέσα, να δείτε και λίγο από τον μπάσο. Λίγο έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι το μπασάκι μου. Εγώ λοιπόν με τη μουσική έχω σχέση από μικρή. Όχι με τον μπάσο. Όχι, τον μπάσο ήρθε σχετικά αργά στη ζωή μου. Έπαιζα κάποια άλλα όργανα. Μετά στην πορεία σπούδασα ηχοληψία και μουσική τεχνολογία. Οπότε ήμουνα στον χώρο αυτό επαγγελματικά. Έξυπνα δεν μπορούσα να φτιάξει όλο αυτό το κομμάτι. Ακριβώς αυτό. Και το έβαλες κάτω. Ακριβώς. Είχα λοιπόν όλο το κομμάτι της παραγωγής ήδη σαν γνώση. Αλλά το μικρόβιο του οργάνου υπήρχε. Είχα πάρει λοιπόν κάποια στιγμή ένα μπάσο στα 20 μου και το είχα στην άκρη για 3-4 χρόνια. Και ήρθαν έτσι οι συνθήκες που έμπλεξα με μια μπάντα που θέλανε μπάσο. Και είπα, μωρέ, δεν το πιάνω λίγο. Και το έπιασα και έμεινε, δηλαδή κλείδωσα. Λέω ότι βλάκας ήμουνα που τόσο καιρό δεν είχα μπει πιο βαθιά στη φάση αυτή. Μιλάμε φυσικά για τους Γκαζόζα! Και όπως βλέπετε, έχω φέρει και τα dancing shoes μου, έχω άγριες διαθέσεις και θέλω να χορέψω. This is your chance to be more wild, more free. Nice. Words are like nasty. Σπάστα όλα. Θέλουμε να τρελαθείτε μαζί μας. Και να χορέψετε μαζί μας ως τον τελικό. Ladies and gentlemen, are you ready to party with Γκαζόζα? Γιώργο. Και πάνω που έλεγα εγώ ότι ξέρεις, μήπως λέμε σε όλους καλά, μήπως είμαστε σούπα, μήπως ξέρεις λέμε ωραία πράγματα. Εσύ και σκάτε μύτη με αυτό το τραγούδι και το λέτε και σούπερ. Τι να πω εγώ τώρα. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα με αφήσετε χωρίς δουλειά. Δεν μπορώ να πω καμία κακία. Δεν μοιράζει όμως. Thank you. Συμφωνώ, εσάς ήταν υπέροχοι. Υπέροχη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ευχαριστούμε. Ωραία σκηνική παρουσία. Ωραία, είπατε το τραγούδι. Καλά, μ' αρέσατε ούτως ή άλλως όλες τις φορές που σας έχω δει. Ήσασταν υπέροχοι σήμερα. Δεν ξέρω αν είχατε άγχος, δεν μας το μεταδώσατε καθόλου. Πραγματικά, πολύ, αλλά πολύ και καλή ενέργεια πάνω στη σκηνή. Εξαιρετική επιλογή και φανταστικό mashup. Μου άρεσε πάρα πολύ. Δύσκολα τα πράγματα για τον κόσμο, αλλά εγώ θα σας ήθελα. Για τα επόμενα live. Γιατί είναι πολύ ωραίο αυτό. Ευχαριστούμε. Πραγματικά κάνετε. Πολύ δύσκολη επιλογή του κόσμου σήμερα. Θοδωρή. Λοιπόν, οι Καζόζα νομίζω μας κερδίζουν πολύ με την ενέργειά τους, με το χαμόγελό τους, με το πάθος τους. Ήτανε δική τους ιδέα το τραγούδι. Πρέπει να πω ότι δεν ήταν δική μου. Να πρέπει να το χρεωθούν γιατί τους αξίζει, γι' αυτό το λέω. Η ιδέα του Μασάβα αυτή ήταν δική τους. Το πιστεύανε πάρα πολύ, όπως και το να προσθέσουν αυτό το rap σημείο, ώστε κάπως να συμμετέχουν κι άλλοι. Μου φάνηκε τρομερά ενδιαφέρον και είναι κάτι που θέλω να δείξω σαν στοιχείο της μπάντας τους. Μπράβο. Ωραίο styling. Μπράβο και στην Αντωνία. Πολύ ωραίο αυτό που έγινε και πολύ ωραίο στήσιμο. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό. Μπράβο σε όποιον ήταν υπεύθυνος για όλο αυτό. Πολύ ωραίο αποτέλεσμα. χαζώνω και εσύ φρενάρεις. Τι φταίει αγάπη μου πια και δεν γουστάρεις. Όσο εγώ στο δείχνω τόσο πιο πολύ μου φεύγεις. Στρίβεις το δρόμο και μ' αποφεύγεις. Είναι η ματιά μου, είναι τα φιλιά μου, είναι ο ερωτάς μου, είναι τα αγγίγμα μου. Είναι αυτό που δεν σ' αφήνει να δεις πιο κοντά μου. Καζόσα η φάση, το εκοπέιο. Καζόσα η φάση, το εκοπέιο. Καζόσα η φάση, το εκοπέιο, ο έιο. Gasosa e fácil.